Αριστερά γύρω, θα σας πάω στο σημείο που κατέβηκαμε εμείς. Τι ρε φύ? Εμείς πήγαμε από πριν λίγα, κοίταξε. Από την απέναντι πήγαμε εμείς, από εκεί. Ωραία, βάραθρο. Από εκεί κατεβήκαμε μέσα. Από εδώ έχει μια μύτη, μετά Έχει μετά ένα αρνητικό. μικρό φαρμακείο και τέτοια έχω μαζί μου. Μετά. Τώρα Γεια σου κύριε Γιάννη. Καλημέρα κομμάντος. Βάραθρο. Το πάτο το βλέπω κι εγώ από εδώ. Ωραία Κώστα, βαθύ πράγμα ρε. Τι γυρνάς ρε. Βρήκα τα πουλάκια. Έχει φωλιές το, γεμάτο φωλιές είναι. Πάρε εμάς τώρα, μια πορτοκαλί. Έλα. Ωραία μάνα μου, χάος. Μουρφιά ρε φίλε. Ναι. Έχει. ΕΠΑΕ. Τι έκανε, γιατί. Πού είσαι βρε Γιάννη. ΕΠΑΕ. Πάει μωρέ. Σε έχω. Δεν με πέτρα, μη φύγει προς μια μετρούλα, πέτρα έχει εδώ. από εκεί κάτω, μην είστε από εκεί κάτω. Το έχεις. Βγήκες, μπράβο σου. Θα πάμε ακριβώς εδώ. Εδώ. Αλλάζουμε την αχλάδα μας. Ασφαλιζόμεθα πρώτα. Έτσι. Βάζουμε αυτά. Άιντε. Βγήκε ο ένας ασφαλής. Έλα. Δόξα τω Θεώ. Τον ένα τον τσίμησαμε.
Μπράβο τα κομμάντος, μπράβο. Έλα. Γιατί μπορεί τρέχει αυτός, Εγώ τώρα έχω και δεν μπορώ να...